Καταρχήν το σπήλαιο συνδέεται με τον άνθρωπο από τότε που ο άνθρωπος εμφανίστηκε στη γη. Ήταν ο τόπος που κατοικούσε αρχικά, έβρισκε καταφύγιο, έγινε τόπος λατρείας, συνεχίζει μέχρι και σήμερα. Δηλαδή ήταν στην αρχαιότητα λατρευτικά τα σπήλαια και σήμερα υπάρχουν σπήλαιο-εκκλησιές. Ήταν τόπος που γινόντουσαν επαφές. Γενικά έχουμε μια πολύ ιδιαίτερη σχέση με τα σπηλαία ως πλάσματα και φυσικά ο συμβολισμός του σπηλαίου είναι η μήτρα. Αν φανταστούμε λοιπόν ότι, και έτσι πιστεύω ότι είναι, ότι η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός, είναι ένα σώμα μεγάλο που εμείς κινούμαστε απάνω στην επιφάνειά της αλλά και μέσα στο εσωτερικό της. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι κινούνται τα ερυθρά μας, αιμοσφαίρια ή μικρόβια μέσα στο αίμα μας, στις φλέβες μας, στις αρχιδίες μας, ακριβώς το ίδιο είμαστε κι εμείς όταν μπαίνουμε μέσα στο σώμα της γης. Τα συμβαστολιθικά πετρώματα είναι που σχηματίζονται τα σπήλαια, δηλαδή διευκολύνει το σχηματισμό σπηλαίων. Υπάρχει και πολλά βουνά, είμαστε ορεινή χώρα σε γενικές γραμμές, οπότε έχουμε αυτό το προνόμιο. Στην Ελλάδα έχουμε καταγεγραμμένα πάνω από 10.000 σπήλαια, βάραφρα, καταπόφρες, όλα τα είδη και συνεχίζουμε και ανακαλύπτουμε ακόμα, κάθε χρόνο ανακαλύπτουμε καινούργια. 5.000 σπήλαια περίπου, ίσως και λίγο περισσότερο, έχουμε στην Κρήτη, η οποία είναι σπηλαιολογικός παράδεισος. Το σπήλαιο αυτό είναι λατρευτικό και έχει ονομαστεί έτσι, έχει μέσα ένα σταλαγμητικό σχηματισμό, ο οποίος αν το κοιτάξεις από κάποια συγκεκριμένη γωνία σου θυμίζει αρκούδα. Αυτό συμβαίνει και σε άλλα σπήλαια από την αρχαιότητα, όταν οι σταλαγμίτες, οι σταλακτίτες είχαν κάποια μορφή που τους θύμιζε είτε κάποια θεότητα ή κάποιο ζώο, του δίνανε και την ονομασία στο σπήλαιο. Εκεί ανακαλύφθηκε ο αρχάνθρωπος των πετράλαιων. Βέβαια υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη, ας το πούμε, πολλές έτσι αντίθετες απόψεις για το τι ηλικία έχει αυτό το κρανίο που βρέθηκε. Σύμφωνα με τον Άρη τον Πουλιανό είναι 700.000 ετών. Σύμφωνα με άλλους δεν είναι τόσο παλιό. Και επίσης εκτός από το τουριστικό του κομμάτι το οποίο επισκέπτεται ο κόσμος, από κάποιες τρύπες που υπάρχουν κατεβαίνεις και σε κάτω επίπεδο. Αυτό που γνωρίζω είναι ότι υπάρχει και το κάτω επίπεδο. Τώρα αν έχει σημεία με ερωτηματικά που μπορεί να χρειάζονται περαιτέρω εξερεύνηση, ίσως. Αλλά επειδή ακριβώς είναι ένα τουριστικά αξιοποιημένο σπήλαιο, αυτό πρέπει να δοθούν οι σχετικές άδειες για να συνεχίσει. Δηλαδή το έχει αναλάβει η αρμόδια εφορία σπηλαιολογίας. Μόνο αυτοί μπορεί να συνεχίσουν την εξερεύνηση, όχι κάποιος σύλλογος σπηλαιολογικός μόνος του. Πώς έχουν σταματήσει και σε άλλα σπήλαια εξερεύνησης. Υπάρχει μια ορολογία γεωλογική
το λεγόμενο karst, καρστικά φαινόμενα. Αυτό περιλαμβάνει σπήλαια, βάραθρα κτλ. Δηλαδή, όταν έχουμε ασβεστόλιθο, ο οποίος έχει, ας πούμε, ρογμές, λέμε ότι εδώ έχουμε καρστικό φαινόμενο. Τα σπήλαια τα χωρίζουμε σε κάποιες κατηγορίες. Αυτό γίνεται από την επιστήμη της γεωλογίας βασικά. Έχουμε το λεγόμενο σπήλαιο, το οριζόντιο σπήλαιο, το οποίο είναι μια σπηλιά την είσοδό της που δεν έχει βάθος, κινούμαστε οριζόντια. Υπάρχει το βάραθρο, το οποίο είναι κάθετο, δηλαδή κατεβαίνει κάθετα κάτω στη γη. Εκεί χρειάζεται εξοπλισμό με σκηνιά. Και μετά έχουμε τις λεγόμενες δολίνες, που είναι σχηματισμοί γεωλογικοί με μεγάλη περίμετρο και πιο μεγάλη ακόμα περίμετρο, δηλαδή πολλές φορές θα μοιάζουν με οροπέδια, τις λεγόμενες πόλιγες. Ήταν η κεντρική στοά από την οποία περνάγαν οι εργάτες, φορούσαν τον εξοπλισμό τους και τους κατέγραφε ένας θυρωρός σε εισαγωγικά, οπότε του δίνανε το παρόν αυτοί που μπαίνανε και αυτοί που βγαίνανε, οπότε έβλεπε στη λίστα ποιοι είναι μέσα, ποιοι μπήκανε και αν βγήκαν όλοι. Υπολογίζεται ότι οι στοές του Λαυρίου ξεπερνάνε σε μήκος τα 300 χιλιόμετρα. Αν βάζαμε, ας πούμε, σε μία ευθεία τις στοές, πηγαίναμε από την Αθήνα τουλάχιστον μέχρι τη Λάρισα. Το χάος είναι μία δολίνη. Το χάος στην ουσία δημιουργήθηκε, ήταν ένα σπήλαιο το οποίο είχε οροφή, κατέρευσε η οροφή και σχηματίστηκε αυτός ο κρατήρας
και από τη μεγάλη περίμετρο που έχει, γεωλογικά ονομάζεται Δολίνη.